Φίλες και φίλοι, σήμερα θα μιλήσουμε για τα επαγγελματικά δικαιώματα των μηχανικών του ΠΑΔΑ και των υπόλοιπων πρώην ΤΕΗ που πανεπιστημιοποιήθηκαν. Θα σας πω επίσης τι πιστεύω ότι συμβαίνει με την αντιστοίχηση του τμήματος ηλεκτρολόγων και ηλεκτρονικών μηχανικών του ΠΑΔΑ με τα υπόλοιπα τμήματα ηλεκτρολόγων της χώρας. Τυχαίνει, ρε παιδί μου, να είμαι τριετής φοιτητής του τμήματος. Παρακολουθώ τις εξελίξεις για τα επαγγελματικά δικαιώματα από το 2022 που μπήκα. Έχω πάει σε όλες τις κινητοποιήσεις που έχουν γίνει για την κατοχήρωση αυτών των δικαιωμάτων και άλλα πολλά. Όλα αυτά τα λέω για να σας δείξω ότι ξέρω περισσότερα για αυτό το θέμα από τον καθένα τυχαίο πολυτεχνίτη ή μη που γράφει στα σχόλια οποιοδήποτε YouTube βίντεο ή ξέρω εγώ γράφει στα άθρα που ανεβαίνουν σχετικά με το θέμα. Μερικά από αυτά που θα πω τα λέω με απόλυτη σιγουριά για την ορθότητά τους. Μερικά άλλα όχι και τόσο. Θα προσπαθήσω να κάνω εμφανές όταν για κάτι δεν είμαι σίγουρος ή όταν λέω μια δικιά μου θεωρία για να εξηγήσω κάτι. Το τελευταίο θέμα που θα αναφερθώ κυρίως είναι για τα επαγγελματικά δικαιώματα αποφύτων κάποιων τμήματων ΤΕΗ που φαίνεται να μην υπάρχουν πλέον και δεν πανεπιστημιοποιήθηκαν. Λοιπόν, υπάρχουν συγκεκριμένα επαγγέλματα, ορισμένα επαγγέλματα, που δεν μπορεί να τα ασκήσεις αν έχεις την αντίστοιχη άδεια επαγγέλματος. Τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι ενός δικηγόρου ή ενός γιατρού. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι λογικό και απόλυτα σωστό να μην μπορεί ο καθένας χωρίς την επαρκή εκπαίδευση και την κατάλληλη αδειοδότηση να ασκήσει αυτά τα επαγγέλματα, καθώς διακινδυνεύονται ανθρώπινες ζωές. Ένας κακός γιατρός, για παράδειγμα, δεν θα σώσει έναν ασθενή και ένας κακός δικηγόρος θα αποτύχει να εκπροσωπήσει σωστά τους αθώους. Το επάγγελμα του μηχανικού είναι ένα από αυτά τα επαγγέλματα. Δεν μπορεί ο καθένας να γίνει πολιτικός μηχανικός, γιατί το κτίριο που θα φτιάξει δεν πρέπει να γκρεμιστεί με τον πρώτο σεισμό. Και επίσης δεν μπορεί να γίνει κανένας ηλεκτρολόγος μηχανικός, γιατί η ηλεκτρική εγκατάσταση που θα φτιάξει δεν πρέπει να πάρει τις πρώτες 10 μέρες φωτιά. Ο αρμόδιος οργανισμός στην Ελλάδα που δίνει τα επαγγελματικά δικαιώματα στους μηχανικούς είναι το ΤΕΕ, το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος. Εξηγήσαμε ήδη γιατί είναι σημαντικό να υπάρχει ένας τέτοιος φορέας. Και καλά κάνει και υπάρχει, πιστεύω εγώ. Το πρόβλημα που δημιουργήθηκε με την ίδρυση του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής είναι ότι πλέον θεωρείται ένα καινούριο ίδρυμα και οι απόφοιτοι του δεν μπορούν πλέον να γραφτούν στο ΤΕΕ. Όπως βέβαια μπορούσαν οι απόφοιτοι του ΤΕΗ. Μια μικρή σημείωση εδώ: οι απόφοιτοι των ΤΕΗ γραφόντουσαν κανονικά στο ΤΕΕ, αλλά δεν είχαν τις ίδιες δυνατότητες με τα μέλη του ΤΕΕ που ερχόντουσαν από πολυτεχνιακά τμήματα. Π.χ. ένας ηλεκτρολόγος από το ΤΕΗ επιτρεπόταν να διαχειριστεί λιγότερη ισχύ και τάση από έναν ηλεκτρολόγο από το Πολυτεχνείο. Ωραία. Λοιπόν, το ΠΑΔΑ ιδρύθηκε τον Μάρτιο του 2018 με τον νόμο 4521, τον οποίο βλέπετε στις οθόνες σας, στον οποίο άμα τον διαβάσετε δεν λέει τίποτα, εκτός δηλαδή άμα μου ξέφυγε, για τα επαγγελματικά δικαιώματα της σχολής μηχανικών του Πανεπιστημίου αυτού. Να σημειωθεί ότι δεν ήμουν εκεί τότε, αλλά ξέρουμε όταν ξεκίνησε η λειτουργία του τμήματος των ηλεκτρολόγων και ηλεκτρονικών μηχανικών, άμα ήταν τώρα τον Μάρτιο του 2018 δεν ξέρω, είχε τετραετές πρόγραμμα σπουδών, το οποίο υπάρχει για ιστορικούς σκοπούς ακόμη στην ιστοσελίδα των ηλεκτρολόγων μέχρι και σήμερα. Περνάει από ό,τι φαίνεται ένας χρόνος. Το πρόγραμμα των ηλεκτρολόγων έχει γίνει πενταετές. Θα μιλήσουμε πιο αναλυτικά γι' αυτό πιο μετά. Και στις 7 Μαΐου του 2019 βγαίνει ο νόμος 4610 του 2019. Εκεί βλέπουμε στο πρωτοσέλιδο ότι ιδρύεται το ΔΙΕΠΑΕ, και αυτό που μας απασχολεί περισσότερο, το άρθρο 66 του νόμου, λέει τι θα γίνει με τα επαγγελματικά δικαιώματα αυτών των καινούριων σχολών μηχανικών. Execute Order 66. Συγκεκριμένα λέει, θα συγκροτηθεί μια επταμελής επιτροπή με ένα άτομο από το Υπουργείο Υποδομών, ένα άτομο από το Υπουργείο Παιδείας, ένα άτομο από το Υπουργείο Οικονομικών, 2 άτομα από το ΤΕΕ, ένα άτομο από την ΕΘΑΕ και ένα μέλος ΔΕΠ από ένα πολυτεχνικό τμήμα. Η δουλειά αυτή της επιτροπής θα είναι να αξιολογήσει το πρόγραμμα σπουδών και όλα τα υπόλοιπα δικαιολογητικά που έχει παραδώσει το κάθε τμήμα για να δώσει θετική ή αρνητική γνωμοδότηση στα Υπουργεία για την αντιστοίχηση του κάθε τμήματος
με αντίστοιχο τμήμα Πολυτεχνικής Σχολής. Στην παράγραφο 5 του άρθρου 66 τώρα, δίνει μερικά χρονικά περιθώρια για τις διαδικασίες της αξιολόγησης. Αλλά το σημαντικό είναι ότι δεν ορίζει το χρονικό διάστημα της συγκρότησης της Επιτροπής από την ημερομηνία δημοσίευσης του νόμου. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα η συγκρότηση της Επιτροπής και η αρχή των αξιολογήσεων να αρχίσει το χειμώνα του 2024, πριν από 9 μήνες περίπου και 5 χρόνια μετά την έκδοση του σχετικού νόμου. Η μόνη οριακά καλή δικαιολογία που λάβαμε για την καθυστέρηση αυτών των διαδικασιών είναι ότι θα πρέπει πρώτα να περιμένουμε την αξιολόγηση από την ΕΘΑΕ για τον μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών, το Integrated Master που έχουμε δηλαδή, το οποίο θυμάμαι να πήραμε τα περισσότερα τμήματα το 2022 όταν μπήκα και μετά ακολούθησαν τα υπόλοιπα 2 τμήματα που δεν το είχα πάρει ακόμα. Αυτή ήταν μια ξεχωριστή αξιολόγηση, η οποία φαντάζομαι ζήτησε κάποιο υπουργείο ή το ΤΕ να κάνουμε. Θυμάμαι μάλιστα τότε που ήμουν πρωτοετής κάποιοι συμφοιτητές μου να παραγυρίζουν εκείνες τις μέρες λέγοντας ότι πήραμε επαγγελματικά δικαιώματα. Αυτό το ίδιο σκηνικό, παιδιά, έχει παιχτεί μερικές φορές αυτά τα τελευταία χρόνια και είναι αστείο όταν συμβαίνει, να πω την αλήθεια. Αυτός ο τίτλος σπουδών βοηθάει στην επαγγελματική κατάρτιση. Φαντάζομαι ειδικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση βοηθάει. Για το τι ακριβώς είναι, τώρα ψάξτε σε ένα άλλο βίντεο, σε ένα άλλο κανάλι. Δεν έχω τσαμπατήσει αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Τέλος πάντων, περνάμε όλα τα τμήματα αυτή την αξιολόγηση. 1 χρόνο μετά περίπου συγκροτείται η Επιτροπή του άρθρου 66. Υπάρχουν κάποια μυστικά εκεί πέρα που μας εκμυστηρεύτηκε ο Κοσμήτωρας στους φοιτητές. Δεν θα τα πω. Οι αξιολογήσεις λήγουν την άνοιξη του 24 για τα τμήματα του Παδά και στις αρχές του καλοκαιριού για τα υπόλοιπα τμήματα. Άλλη μια ωραία ανάμνηση είναι ότι μάθαμε την ημέρα των εκλογών για τη θετική γνωμοδότηση και η Μπούκουσου ήθελε να την πασάρει ως θριαμβό της. Πιστεύω ότι οι κινητοποιήσεις που κάναμε όντως έδωσαν όθηση για το ξεκίνημα των διαδικασιών και καλά έγιναν. Θα έπρεπε στην πανελλαδική κινητοποίηση που έγινε στο Υπουργείο Παιδείας να είχαμε εκπροσώπους από το φοιτητικό σύλλογο του ΔΠΑΕ, για κάποιο λόγο έλειπαν. Το τελευταίο μαχητικό σχόλιο που θα κάνω σήμερα είναι ότι μερικοί ήθελαν να διεκδικήσουμε τα επαγγελματικά μας δικαιώματα κάνοντας κατάληψη στην Βρυτανία και τις διοικητικές αρχές του Παδά. Το οποίο δεν ξέρω για εσάς, εγώ το βρίσκω πολύ λάθος, καθώς τα υπουργεία ήταν αυτά που καθυστερούσαν και ακόμη καθυστερούν τις διαδικασίες και δεν χρειάζεται να πω ότι ο Πρίτανης, ο Κοσμήτωρας και οι περισσότεροι, αν όχι όλοι οι καθηγητές του Πανεπιστημίου στηρίζουν τον αγώνα μας, κάτι το οποίο φάνηκε πολύ καλά μάλιστα τότε που κάναμε την κατάληψη για περίπου 2 μήνες για την ίδρυση των ιδιωτικών. Είχαμε διαλόγους υποστηρίξεις από τους καθηγητές, έκαναν διαδικτυακά μαθήματα μόνο και μόνο για να μην χαθεί το εξάμηνο από νομικής άποψης και δεν έκαναν στα 3 από τα 8 τμήματα διαδικτυακή εξεταστική. Κάναμε διπλή εξεταστική το καλοκαίρι. Τέλος πάντων, τώρα περιμένουμε να βγουν οι κοινές επιλογικές αποφάσεις που θα αντιστοιχίσουν τα τμήματα με πολυτεχνικά, σύμφωνα με την νομοδότηση της Επιτροπής. Στην αρχή είχε βγει μια κία για τους ναυπηγούς μηχανικούς, αλλά τελικά τους είπαμε να την πάρουν πίσω. Γιατί δεν έλεγε ότι ισχύει για τους φοιτητές που είχαν ήδη αποφοιτήσει. Τώρα στις 18 Νοεμβρίου του 2024 βγήκε η πρώτη κία με αυτή την αναδρομική ισχύ που ζητήσαμε για το τμήμα των ηλεκτρολόγων και ηλεκτρονικών μηχανικών του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Φανταζόμασταν ότι θα έβγαινε για όλα τα τμήματα ταυτόχρονα, αλλά από ό,τι φαίνεται θα έρθουν και για τα υπόλοιπα πολύ σύντομα. Καθώς όταν πήγαμε στις 13 του μηνός στο Υπουργείο Μεταφορών να ρωτήσουμε πότε θα βγουν οικεία, μας είπανε ότι τις έχουν ήδη υπογράψει από τη μεριά τους. Αυτό που έχει μείνει τώρα περί επαγγελματικών δικαιωμάτων είναι η επίσημη αντιστοίχηση και των υπόλοιπων τμήματων να ονομαστεί Σχολή Πολυτεχνική, καθώς το ΤΕ άμα δεν λέγει σε Πολυτεχνείο δεν σε θέλει φαίνεται, να δούμε μετά ιδιωτικά τι θα γίνει στην πράξη, και να δεχθεί τελικά το ΤΕ τους αποφύτους αυτών των ΣΜΙΧ. Έχει πει ο Κοσμήτωρας δημόσια ότι θα γίνουμε Πολυτεχνική Σχολή. Έχουν πει εντός σχολής, μπορεί πάλι ο Κοσμήτωρας, δεν σας λέω ποιος το είπε, ότι θα γίνουμε
πριν τα Χριστούγεννα Πολυτεχνική και μάλλον μετά τις γιορτές θα μαζευτεί το ΤΕ. Όπως και να έχει θα γίνει, στο δικό μου μυαλό τουλάχιστον δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Ας κάνουμε τώρα το θέμα της συζήτησης στο τμήμα ηλεκτρολόγων και ηλεκτρονικών μηχανικών. Γιατί άραγε πήρε αυτό πρώτο την αντιστοίχηση? Οι ναυπηγοί ξέρουμε ότι την είχαν πάρει πρώτη γιατί ήταν το μόνο τμήμα που είχε γνωμοδοτήσει μέχρι τότε η Επιτροπή. Για τους ηλεκτρολόγους φυσικά δεν ισχύει αυτό. Άλλα ωραία ερωτήματα που βλέπω στο site και ακούω στη σχολή για το τμήμα είναι: γιατί δεν λέγεται το τμήμα ΕΜΗ, δηλαδή ηλεκτρολόγοι μηχανικοί και μηχανικοί υπολογιστών, όπως η συντριπτική πλειοψηφία των υπόλοιπων τμήματων ηλεκτρολόγων της χώρας πολυτεχνιακά ΕΜΗ? Το άλλο το καλό είναι, τώρα που μπήκε η οικία, πρέπει να αλλάχτεί το πρόγραμμα σπουδών. Και σε μια απίστευτη περίπτωση που άκουσα, πρέπει να γίνει εξαετές το πρόγραμμα σπουδών. Φυσικά το άτομο το οποίο άκουσα αυτόν τον ισχυρισμό είναι πρωτοετής φοιτητής, άρα το έλεγε πολύ σοβαρά και σίγουρα το πίστεψε. Ας αρχίσουμε από τα βασικά. Δεν υπάρχει πανεπιστήμιο αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα που να προσφέρει σπουδές με εξαετές πρόγραμμα σπουδών. Άμα συμβεί ποτέ κάτι τέτοιο, από πού και ως πού θα ξεκινήσει από το τμήμα ηλεκτρολόγων του ΠΑΔΑ? Σε καμία περίπτωση. Όσον αφορά το πρόγραμμα σπουδών, οι καθηγητές μας έλεγαν ότι δεν πρόκειται να γίνει η παραμικρή επίσημη αλλαγή μέχρι να πάρουμε την αντιστοίχηση και ίσως μέχρι να μπορούμε να γραφόμαστε στο τεχνικό επιμελητήριο. Αυτό για τον πολύ απλό λόγο ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών είναι αυτό που αξιολογεί η Επιτροπή του άρθρου 66. Υπήρχε περίπτωση, αν το αλλάζαμε σε αυτήν την περίοδο, να καθυστερούσαν ακόμη περισσότερο οι διαδικασίες αντιστοίχησης. Μάλιστα μας έχουν πει ότι ένα από τα σημεία που έλεγξε η Επιτροπή είναι αν το πρόγραμμα μοιάζει σε ποσοστό πάνω των 80% νομίζω με το πρόγραμμα του αντίστοιχου πολυτεχνικού τμήματος. Επίσης μας έχουν πει ότι όταν έφτιαχναν το πενταετές πρόγραμμα σπουδών είχαν πάρει ας πούμε ως έμπνευση το πρόγραμμα σπουδών των ημί του ΑΠΙΘ. Βεβαίως, άμα πας να συγκρίνεις τα δύο προγράμματα μεταξύ τους, όπως που το έκανα εγώ όταν έμαθα αυτό το γεγονός, θα δεις ότι είναι σχεδόν ίδια. Υπάρχουν μερικοί που λένε ότι αντιγράφουμε το Μετσόβιο. Όπως όσες ομοιότητες υπάρχουν, είναι επειδή προφανώς και μοιραία οι ημί του ΑΠΙΘ έχουν παρόμοιο πρόγραμμα σπουδών με τους ημείς του Μετσοβίου. Τώρα, για τις δικές μας αλλαγές. Από το 2019 μέχρι το 2025 πρακτικά έχουν περάσει 6 χρόνια, τα οποία έχουν επηρεάσει πολύ την αγορά και την κοινωνία. Σε αυτό το διάστημα έχουμε δει COVID, κρυπτονομίσματα, πολέμους, AI, ChatGPT και πολλά ακόμη, ενώ το πρόγραμμα σπουδών δεν έχει αλλάξει καθόλου. Οι αλλαγές που θα γίνουν θα είναι σαν ένα μικρό ξεσκόνισμα. Κάποιοι καθηγητές δίκαια θέλουν το μάθημά τους να γίνει κορμού, άντε να μπει και άλλο μάθημα με θέμα τεχνητή νοημοσύνη. Σε καμία περίπτωση δεν θα μπουν μαθηματικά τύπου μαθηματικού που δεν χρειάζονται πρακτικά για το επάγγελμα του ηλεκτρολόγου μηχανικού και όλων των παρόμοιων του. Έχοντας την εμπειρία που έχω, μπορώ να πω με μεγάλη σιγουριά ότι τα μαθηματικά που μαθαίνουμε τώρα φτάνουν και περισσεύουν για τα μαθήματα που ακολουθούν στα μεγαλύτερα εξάμηνα. Τελευταίο με τα μαθήματα, έχω ακούσει από συμφοιτητές μου ότι θα αφαιρεθούν εργαστήρια που έχουμε περάσει και άρα θα τα έχουμε περάσει για το τίποτα και θα προσθεθούν άλλα εργαστήρια. Άρα θα έχουμε περισσότερη δουλειά εμείς οι λίγο πιο παλιοί φοιτητές. Η αλήθεια είναι ότι δεν πιστεύω ότι θα γίνουν τέτοιες αλλαγές στα εργαστήρια, αλλά και στην απίστευτη περίπτωση σε μένα που γίνουν, έχω να πω ότι δεν είναι έγκυρη πηγή ανησυχίας. Τέτοιες αλλαγές συμβαίνουν παντού και πάντοτε. Για παράδειγμα, η ύλη της φυσικής όταν πήγαινα εγώ λύκειο είχε μηχανική στερεού και υγρού. Τώρα ξέρω ότι έχουν άλλες βλακιούλες, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι βρίσκομαι σε χειρότερη θέση επειδή έκανα τότε υγρό. Πάμε τώρα στο πιο αμφιλεγόμενο ερώτημα των φοιτητών. Το τμήμα λέγεται ηλεκτρολόγων και ηλεκτρονικών μηχανικών, ενώ τα υπόλοιπα της χώρας ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών. Αυτό σημαίνει προφανώς ότι οι απόφοιτοι του ΠΑΔΑ δεν θα μπορούν να φτιάχνουν υπολογιστές, ενώ οι υπόλοιποι δεν θα μπορούν να φτιάχνουν ηλεκτρονικά. Σωστά. Αυτό δεν ισχύει ξεκάθαρα, δηλαδή λογικότατο να πούμε αυτό. Ή ακόμη χειρότερα μάλιστα. Έναν από το ΠΑΔΑ θα τον εμπιστευτείς μόνο να φτιάχνει ενισχυτές και από το Μετσόβιο θα τον εμπιστευτείς να φτιάχνει και υπολογιστές και ενισχυτές. Ένα
Ένας για δύο. Θέλω να πω δύο μικρά πραγματάκια πριν αναλύσω τις πιθανές θεωρίες που κατέληξε το Παδά σε αυτό το όνομα για το τμήμα. Έχουμε μόνο θεωρίες γιατί κανείς δεν έχει βγει να πει τίποτα επίσημα. Καθώς δεν χρειάζεται κιόλας για να λέμε την αλήθεια. Πρώτον να πω ότι η ηλεκτρονική είναι μια έννοια που είναι άμεσα συνδεδεμένη με τους υπολογιστές. Καθώς δεν θα το πιστέψετε, ένας υπολογιστής αποτελείται από πολλά ηλεκτρονικά. Ουάου! Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι η μόνη φορά που πραγματικά το όνομα του τμήματος έχει χρησιμοποιηθεί εναντίον του είναι στη φετινή λίστα των μεταγραφών. Το Υπουργείο έδωσε μεταγραφή με το Μετσόβιο στα υπόλοιπα τμήματα ηλεκτρολόγων των πανεπιστημιοποιημένων πρώην ΤΕΗ με τη θετική γνωμοδότηση από την Επιτροπή του άρθρου 66 και δεν την έδωσε στους ηλεκτρολόγους του Παδά. Γιατί προφανώς δεν ξέρουμε να φτιάχνουμε υπολογιστές. Είμαστε απόλυτα ανίδιοι. Αυτό ακριβώς υπονοεί το όνομα του τμήματος. Τις θεωρίες θα τις παρουσιάσω από την πιο απίθανη στην πιο πιθανή. Ξαναλέω, έχουν δημιουργηθεί από εμένα, τους φοιτητές και από τα σχόλια στα site. Κανένας σοβαρός άνθρωπος δεν θα βγει με δικιά του ευθύνη να πει δημόσια κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αληθινή ιστορία. Ένας φίλος μου έχει περάσει ημί στο Πολυτεχνείο Κρήτης, το οποίο βρίσκεται στα Χανιά. Φέτος ένας άλλος φίλος μου, πέρασε ημί στο ΕΛΜΕΠΑ, το οποίο βρίσκεται στο Ηράκλειο. Ο δεύτερος μου φίλος μου λέει ότι πέρασε ημί στην Κρήτη και εγώ για αρκετές ημέρες νόμιζα ότι ήταν στο Πολυτεχνείο Κρήτης στα Χανιά. Παρομοίως, άμα στο Παδά λεγόμασταν ημί, θα μπορούσα να λέω στον οποιοδήποτε ότι πέρασα ημί Αθήνα και αυτοί να νομίζουν ότι πέρασαμε στο Μετσόβιο. Με βοηθάει πρακτικά κάπου αυτό? Όχι. Μόνο να αποφεύγω κακές συζητήσεις του τύπου γιατί δεν πέρασε Μετσόβιο, στο Παδά είναι πρώην ΤΕΗ κτλ. Αυτή η θεωρία 99% δεν ισχύει. Καθώς έχουμε τμήματα όπως τους ναυπηγούς και τους μεγαλολόγους που έχουν το ίδιο ακριβώς όνομα με το αντίστοιχο στο MEP. Αυτή η θεωρία υπερασπίζεται ότι έπρεπε να ονομάσουν κάπως το τμήμα και επειδή άρχισε με το τετραετές πρόγραμμα σπουδών δεν είχε το δικαίωμα, ας το πούμε έτσι, να το ονομάσουν ημί, με την έννοια ότι δεν έμοιαζε αρκετά με τα προγράμματα σπουδών των ημί. Δεν έχω να σχολιάσω στη συγκεκριμένη, είναι καθαρό speculation. Πάμε στη τελευταία και πιο πιθανή θεωρία. Υπάρχει ήδη ένα τμήμα στο Παδά που ονομάζεται Μηχανικών Πληροφορικής και Μηχανικών Υπολογιστών. Άμα βλέπει ο Νικηφόρος από τους Decklats, θέλω comment. Εφόσον χρησιμοποιούν το όνομα Μηχανικών Υπολογιστών, δεν το χρησιμοποιούν και ηλεκτρολόγοι γιατί θα μπέρδευε τους φοιτητές και ιδιαίτερα τους πρωτοτοετείς. Υπάρχουν άτομα δικά μας που την πρώτη τους μέρα την πέρασαν κατά λάθος στην P1 γιατί είχαν γράψει Παδά στο Google Maps. Δύο τμήματα με το ίδιο δεύτερο όνομα θα πολλαπλασίαζε αυτά τα περιστατικά. Plus, το τμήμα ηλεκτρολόγων, μηχανικών και τεχνολογίας υπολογιστών του Πανεπιστημίου Πατρών, γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο φαίνεται να άλλαξαν το όνομά τους. Υπάρχει ήδη ένα τμήμα στο ίδιο πανεπιστήμιο που λέγεται Μηχανικών Υπολογιστών. Αυτές ήταν οι θεωρίες. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν τις βρήκατε ψυχαγωγικές. Για να κλείσω, θέλω να απευθυνθώ στους φοιτητές μου και να πω το εξής. Παιδες, καμία ανησυχία. Καμία απολύτως ανησυχία για το κομμάτι μηχανική υπολογιστών στο όνομα. Είμαι σίγουρος ότι και οι μεταγραφές κάποια στιγμή θα φτιαχτούν, αν όχι του χρόνου, και ότι θα έχουμε τα ίδια ακριβώς επαγγελματικά δικαιώματα με τα υπόλοιπα τμήματα ηλεκτρολόγων μηχανικών της χώρας. Στην απίστευτη, απειροελάχιστη περίπτωση που μας πει το ίδιο το ΤΕΕ ότι δεν είμαστε το ίδιο με τους ΣΥΜΗ, παρόλο της νομοδότησης, της ΚΙΑ και I don't know, το πρακτικά ίδιο πρόγραμμα σπουδών με του ΣΥΜΗ, το απειθήτα, έχω ένα ερώτημα. Τι θα κάνει το ΤΕΕ? Θα σε εμποδίσει να στήσεις ένα υπολογιστικό σύστημα, ένα σερβερ σε μια εταιρεία για παράδειγμα, επειδή δεν σε έχουν στο κατάλογο τους συγκεκριμένα ως μηχανικό υπολογιστών? Ή ακόμη πιο γελία, άμα θες να φτιάξεις το site για την επόμενη τρομερή ιδέα της κυβέρνησης, βλέπε καλά καταναλωτή, θα σε εμποδίσει να λάβεις μέρος στον ανταγωνισμό αναλαβής του έργου για τον ίδιο αστείο λόγο.
Άμα ήταν όντως έτσι τα πράγματα, που δεν είναι, οι καημένοι απόφοιτοι πληροφορικής που ασχολούνται πολύ περισσότερο με τον προγραμματισμό από εμάς θα ήταν πολύ αδικημένοι. Τέλος, ξέρω ότι όλες οι μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας, δες Intel, δες Nvidia, δες AMD, δεκάρα δεν δίνουν σε ποιο επιμελητήριο είσαι μέλος και πώς σε έχουν ονομάσει. Ψάχνουν εξειδικευμένο προσωπικό που έχει αποκτήσει γνώσεις που το πανεπιστήμιο ίσα ίσα πλατσουρίζει πάνω τους και ο μόνος τρόπος να τις αποκτήσεις είναι με προσωπική προσπάθεια και επιχειρηματικότητα. Το Υπουργείο Παιδείας έχει φάει πολλά πρόστιμα συνολικής χρηματικής ποινής άνω των 1,5 εκατομμύριων ευρώ ως αποζημίωση στους αποφύτους του Τμήματος Μηχανικών Ανακαίνησης και Αποκατάστασης Κτηρίων στην Πάτρα και κάποια άλλα τμήματα, τα οποία δεν υπάρχουν πλέον. Να πω βέβαια ότι ελπίζω αυτά τα λεφτά όντως να φτάνουν στα χέρια των αποφύτων, καθώς η κατάσταση είναι πολύ άδικη και δεν φαίνεται εδώ και πολλά χρόνια, άμα ξέρεις τα πρόστιμα, να προχωράει ντεμή. Επειδή αυτά τα λεφτά δεν φεύγουν από την τσέπη των υπουργών και φεύγουν από τα λεφτά των φόρων, των φορολογουμένων, ελπίζω το πρόβλημα να λυθεί σύντομα. Δεν ξέρω και πολλά για αυτό το θέμα. Αν κάποιος από την Επιτροπή των Αποφύτων δει αυτό το βίντεο, τα κάνει κάπως, λέω τώρα εγώ, να δει το βίντεο και θέλει να κάνω ένα βίντεο για αυτούς, μπορεί να μιλήσει κάτι στα σχόλια. Να πω επίσης, όταν είδαμε το πρώτο πρόστιμο που έπεσε στο Υπουργείο, ρωτήθηκε στη Γενική Συνέλευση αν μπορούμε και εμείς να ακολουθήσουμε τη νομική οδό. Και είχαν όντως, από ό,τι θυμάμαι, ο Σύλλογος Αποφύτων Μηχανικών του Παδά είχαν μια συνάντηση με το Υπουργείο Μεταφορών με παρουσία δικηγόρου που αφορούσε τα επαγγελματικά δικαιώματα. Άμα βρω την ενημέρωση που μας έστειλαν, λογικά θα τη δείτε και εσείς στο βίντεο. Αυτό ήταν για σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να προλάβει το βίντεο να βγει πριν την επόμενη οικία. Κάντε subscribe, κάντε like. Επειδή αυτό το θέμα είναι πολύ αμφιλεγόμενο, πιστεύω θα πέσει πολύ κριτική στα σχόλια, ειδικά στα πιο υποκειμενικά κομμάτια του βίντεο. Δεν πειράζει. Άμα θέλει κανένας πρίτανης ή κανένα ΤΕ να κατεβάσει το βίντεο, λογικά θα το κάνω. Δεν είμαι από αυτούς τους YouTubers που αντιστέκονται στην εξουσία, ας το πούμε έτσι. Πείτε μου αν θέλετε να κάνω ένα πιο εορταστικό βίντεο όταν ιδρυθεί η Πολυτεχνική Σχολή στο Παδά. Αυτά παιδες, θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας!